Ο Σπύρος είναι απελπισμένος 17χρονος νεαρός που ψάχνει απελπισμένα μια κοπέλα για να του κρατάει στη τροφιά. Παρόλο που πιστεύει πως είναι ένας Greek lover, τα κορίτσια έχουν εντελώς αντίθετη γνώμη γι' αυτόν. Ποιος έχεις μονάδες. Θέλω να πάρω τη μάρα μου να της πω πως βρήκα τον άγγελο της ζωής μου. Ωχ, Παναγιά μου, σε μαμάκια πέφτουνε. Νομίζω πως κάτι. Μήπως μπορείς να με βοηθήσεις να μάθω τι έχεις. Εγώ στο σπίτι. Γεια σου Βαρδούλα, μήπως θα έρθεις να βρέσεις μια κουσκάδια σου. Tragic. Άντε και χρόνο να το φάρτω. Κοπελιά, να σε ρωτήσω. Πιστεύεις στον έρωτα με την πρώτη ματιά? Ή να ξαναπέραψε κανένα? Πάλι. Θα μπορούσα να το... Θα χαρίξεις το ονοματάκι σου. Ναι. Θα μου χαρίσεις το ονοματάκι σου. Γιατί ο δικός σου ήταν έτσι. Μήπως πιστεύεις στον έρωτα με την πρώτη ματιά? Πιστεύω θα μπορούσα να σε κάνω πολύ ευτυχισμένη. Στην καρδιά μου βάζω μπάρες, δεν σου κάνω άλλες χάρες. Στην καρδιά μου λέω τώρα, ξέχασε την και προχώρα. Στην καρδιά μου βάζω μπάρες, δεν σου κάνω άλλες χάρες. Στην καρδιά μου λέω τώρα, ξέχασε την και προχώρα.